Αυτά είναι τα γκολ. Από λάθη της άμυνας εδώ, ο Σεσίνια δεν απομακρύνθηκε η μπάλα. Κεφαλιά του Τσιμπάμπα, έρχεται ο Κολοβέτσιο στο 23ο λεπτό να στείλει την μπάλα στα δίχτυα με την προβολή. Το γύρισμα του Σεσίνια για άλλη μια φορά. Κεφαλιά του Τσιμπάμπα και ο center back της Λάρισσας ανοίγει το σκορ. Ένα ακόμη λάθος της άμυνας θα γίνει λίγο αργότερα με τον Μποα Μόρτε να κάνει όλη τη δουλειά αυτή τη φορά και η μπάλα να καταλήγει στον Τσιμπάμπα που θα στείλει την μπάλα πρώτα στο κάθετο δοκάρι και μετά στα δίχτυα. Και από μία ακόμη κάμερα το 0-2 στο 21ο λεπτό. Η Βέρεια δεν μπόρεσε να αντιδράσει. Λάθος από τον Καλογέρη, θα πάρει ο Μποαμόρτε, Σεσίνια. Σεσίνια έχει κάνει πολλή δουλειά που ίσως δεν φαίνεται. Ένα λάθος που διορθώνει ο Χατζής. Και έχει φτιάξει και το ένα γκολ. Ουσιαστικά. Χασομέρης. Το γύρισμα, κοντράρει η μπάλα, έρχεται ο Σεσίνια με τη μία, η μπάλα στα δίχτυα. 0-3 το Σεσίνια, ο Κοταρίδης δεν μπορούσε να αντιδράσει, η άμυνα πάλι αδράνησε, ο Βραζιλιάνος ανοίγει λογαριασμό στην Football League και τα πανηγύρια στην εξέδρα των οπαδών της Λάρισσας, το ίδιο και στον πάγκο εδώ βλέπετε και πάλι αγκαλιές, ένα όμορφο γκολ, η πολλή δουλειά βέβαια έγινε εδώ από τον Χασομέρη, το γύρισμα, ο Σεσίνια, το σούτ με το αριστερό, δεν μπόρεσε ο Μαραντίδης ούτε και ο Κοταρίδης, το γύρισμα από τον Παπαγεωργίου, συγγνώμη, Παπαγεωργίου λοιπόν, και ο Σεσίνια θα κάνει το 0-3. Εδώ κάπου γέρνει πλάστιγα ολοκληρωτικά, είναι πολύ δύσκολο για την Βέρεια, έτσι όπως έπαιξε ως τώρα, να αλλάξει τη σε βάρος της κατάσταση. Οι οπαδοί των